Έκτακτη ενημέρωση του Ρώσου Προέδρου Βλαντίμιρ Πούτιν για τις εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας και όχι μόνο πραγματοποιήθηκε από τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Βαλέρη Γκερασίμοφ και τους διοικητές των ομάδων που εμπλέκονται στην κεντρική στρατιωτική περιφέρεια, όπως ανακοίνωσε το Κρεμλίνο πριν από λίγο, με τον Ρώσο Πρόεδρο να φοράει τα χακί για άλλη μια φορά και να μεταβαίνει αυτοπροσώπως σε ένα από τα διοικητήρια της κοινής ομάδας δυνάμεων. Εκεί ο πρόεδρος έλαβε μια λεπτομερή ενημέρωση για την τρέχουσα κατάσταση κατά μήκος της γραμμής επαφής, ιδίως στις κατευθύνσεις του Κουπιάνσκ και του Κρασνοαρμέισκ, με τα σημεία που ξεχώρισαν να είναι ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν περικυκλώσει έως και 5.000 άνδρες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην κατεύθυνση του Κουπιάνσκ και αντίστοιχα στην κατεύθυνση του Κρασνοαρμέισκ έχουν περικυκλώσει άλλους 5.500 Ουκρανούς. Όσον αφορά τώρα τις εξελίξεις στο Βοβτσάνκ, οι ρωσικές δυνάμεις έχουν απελευθερώσει το 70% της πόλης, ενώ στην κατεύθυνση του Κρασνολιμάνσκ η απελευθέρωση του χωριού Γιαμπόλ πλησιάζει στην ολοκλήρωσή της. Από την πλευρά του, ο Ρώσος Πρόεδρος προχώρησε σε δηλώσεις με τα κυριότερα σημεία τους, όπως τα αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, να είναι τα εξής. Ο Ρώσος ηγέτης συνεχάρει τις ρωσικές ενόπλες δυνάμεις για την επιτυχία τους στην περικύκλωση του Κουπιάνσκ και τα αποτελέσματα των πολεμικών αποστολών σε άλλες περιοχές. Ο πρόεδρος έδωσε εντολή να ληφθούν μέτρα για να διασφαλιστούν οι συνθήκες παράδοσης του προσωπικού των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, ώστε να ελαχιστοποιηθούν οι απώλειες. Το προσωπικό των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων που επιθυμεί να παραδοθεί δέχεται πυροβολισμούς στην πλάτη και στοχεύεται με drones. Η ασφάλεια του προσωπικού των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων αποτελεί προτεραιότητα και πρέπει να είναι ύψης της σημασίας. Η Ρωσία δεν θα προγραμματίσει πολεμικές αποστολές κατά τη διάρκεια της δεύτερης στρατιωτικής επιχείρησης ώστε να συμπέσουν με συγκεκριμένες ημερομηνίες. Θα προχωρήσει αποκλειστικά από στρατιωτική σκοπιμότητα. Κατά την εκαθάριση περιοχών από τις Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις, η Ρωσική Ομοσπονδία πρέπει να κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να διασφαλίσει την ασφάλεια των κατοίκων της περιοχής. Εκτός όμως από την κατάσταση στα μέτωπα της Ουκρανίας, είχαμε και την είδηση βόμβα που αφορά ένα νέο ρωσικό οπλικό σύστημα, τον πυρηνοκίνητο πύραυλο Κρούς Μπουρεβέσνικ, του οποίου δοκιμή πραγματοποιήθηκε στις 21 Οκτωβρίου, με τον Μπουρεβέσνικ να ολοκληρώνει μια πολύ ωρή πτήση καλύπτοντας απόσταση 14.000 χιλιόμετρων, καθώς όπως αναφέραμε στην αρχή είναι πυρηνοκίνητος, δηλαδή απεριορίστου βεληνικούς. Μάλιστα ο Βλαντίμιρ Πούτιν αναφέρθηκε σε αυτόν στις δηλώσεις του, όπως και στις ρωσικές πυρηνικές δυνάμεις, λέγοντας ότι αυτές βρίσκονται στο υψηλότερο επίπεδο στον κόσμο, ενώ για τον Μπουρεβέσνικ επισήμανε ότι δεν υπάρχει πουθενά ανάλογος και διέταξε την προετοιμασία των υποδομών για την ανάπτυξη του Μπουρεβέσνικ στις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις.